Χαιρετίζουμε με τη σειρά μας αυτή την απεργιακή συγκέντρωση. Απεργία που έγινε απέτηση όλων των εργαζομένων. Και αυτό φάνηκε από τις μεγαλειώδεις κινητοποιήσεις όλων των τελευταίων ημερών. Κάτι που φυσικά τα κανάλια αρνήθηκαν να δείξουν. Τις τελευταίες μέρες διαμορφώθηκε πιο έντονα η κατάσταση του «Φτάνει πια». Το σύνθημα «Όλων των νεκρών θα γίνουμε φωνή» ακούγεται από τα βάθη της καρδιάς μας. Φούντωσε το κλίμα αλληλεγγύης και συμπαράστασης και φουντώνει κι άλλο. Το βλέπουμε καθημερινά σε πλησιριασμούς που ακυρώνονται κατά από την επέμβαση των συνδικάτων, στη συλλογή πραγμάτων για τη σεισμόπληκτη γειτονική Τουρκία. Το έγκλημα στα Τέμπη δεν είναι τυχαίο, ούτε κακιά στιγμή. Αλήθεια, ποιο κράτος είναι αυτό που αφήνει 350 ανθρώπους στο να πάνε κι όπου βγει? Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε το περσινό. Μη με χτυπάτε άλλο για τον Άλκη. Το 17χρονο Ρωμά που τον πυροβόλησαν για 20 ευρώ. Τον δεν μπορώ να αναπνεύσω. Είναι το ίδιο κράτος που πνιγόμαστε με τις βροχές και καιγόμαστε στις φωτιές. Αλλά και όταν γλιτώσουμε από τις φωτιές, να μένουμε με ένα σακίδιο στην πλάτη. Είναι το ίδιο κράτος που η ασφάλεια στους χώρους δουλειάς έχει πάει περίπατο και τα εργατικά ατυχήματα πληθαίνουν, ειδικά τα θανατηφόρα. Είναι ακριβώς το ίδιο κράτος που αντί για δημόσια δαπάνη στην παιδεία και στην υγεία, δίνει δημόσια δαπάνη τις κηδείες των παιδιών μας μετά από την καταστροφή. Έτσι έχουμε παιδιά που σκοτώνονται από καυστήρες που σκάνε στα σχολεία, εργάτες που σκοτώνονται στα λιμάνια, στους δρόμους, στα νοσοκομεία από την εξόντωση όπως το ΑΧΕΠΑ, νοσοκομεία που πέφτει το ρεύμα όπως τον Ευαγγελισμό, μαθητές να κάνουν μάθημα στην αυλή σε κτίρια επικίνδυνα. Είναι ντροπή να μιλάνε για ανθρώπινο λάθος, όταν υπάρχουν στοιχεία και ντοκουμέντα από συνδικαλιστές που προειδοποιούσαν με κάθε τρόπο. Το έγκλημα στο ΝΟΣΕ ήταν προμελετημένο από το 2011, μετά τις μειώσεις σε προσωπικό, που έστειλαν μηχανοδηγούς και σταθμάρχες φύλακες σε μουσεία. Αφού τη δώσανε τσάμπα, την επιδοτήσαν με βάθος δεκαετίας με ένα δις ευρώ. Με απλά λόγια, συνάδελφοι, τα κέρδη τους στις ζωές μας. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, έδωσαν τον αέρα στους νέους εργοδότες να εφαρμόσουν όλο το αντεργατικό οπλοστάσιο. Η ίδια πολιτική όμως εφαρμόζεται και σε εμάς, στις αστικές συγκοινωνίες Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Παντού εργολάβοι. Στα χτέλ δεν γίνεται κανένας έλεγχος. Ήδη βλέπουμε οχήματα που παίρνουν φωτιά. Οχήματα ανοιχτές, με ανοιχτές πόρτες εν κίνηση. Οδηγούς που δουλεύουν μέχρι και 16 ώρες στο τιμόνι. Το ζήσαμε κι εμείς πέρσι, συνάδελφοι, με το τραγικό δυστύχημα στη γραμμή του ΙΣΑΠ. Χάνοντας ένα συνάδελφό μας, γιατί το τρένο του εργολάβου δεν είχε φρένα και δεν το είχε ελέγξει κανένας. Και ενώ ο υπουργός, κύριος Καραμαλής, μιλούσε ότι θα δοθούν 500 εκατομμύρια ευρώ σε επενδύσεις στις αστικές συγκοινωνίες, δεν έχει δώσει ούτε ένα ευρώ για δημόσιες υποδομές. Στη στασή και συγκεκριμένα στον ηλεκτρικό, τα σωματεία έχουν καταγγείλει κενά στην ασφάλεια του δικτύου. Και μεγάλες ελλείψεις στα τρένα. Είναι χαρακτηριστικό όσοι χρησιμοποιούμε τον ηλεκτρικό, που βλέπουμε ότι είναι πολλά τρένα με 5 βαγόνια και όχι 6, με αποτέλεσμα να δημιουργείται συνωσισμός. Και η κυβέρνηση, αντί να λύσει αυτά τα βασικά στην ασφάλεια και να φέρει νέους σειρμούς, κάνει ανακατασκευή σε 14 σειρμούς που ήρθαν στο δίκτυο το 1984. Δηλαδή κάνει ανακατασκευή σε τρένα 39 ετών, με κόστος 92 εκατομμύρια ευρώ. Οι εργαζόμενοι, όταν η κατάσταση δεν πάει άλλο, αποφασίζουμε απεργία. Απεργία για την υγιεινή και ασφάλεια των επιβατών και εργαζομένων. Απεργία για καινούργια λεωφορεία και τρένα. Απεργία γιατί δεν μας φτάνει ο μισθός και δουλεύουμε 30 μέρες το μήνα χωρίς ρεπό. Τότε είναι που αρχίζουν και φοβούνται. Τότε είναι που κυβερνήσεις φέρνουν τον νόμο Χατζηδάκη για να μας περιορίσει το δικαίωμα στην απεργία. Τότε η αστική δικαιοσύνη και η κυβέρνηση σέρνει τους εργαζόμενους στα δικαστήρια και βγάζει τις απεργίες παράνομες. Εμείς τους λέμε, δεν θα κάνουμε βήμα πίσω. Έχουμε θυμώσει, έχουμε επισμώσει. Και θα αγωνιστούμε για σύγχρονες, ασφαλείς και φθηνές συγκοινωνίες για το λαό. Ευχαριστώ.